του Παναγιώτη είναι 13 λεπτά. Το σενάριο γίνεται με ανοιχτή μάσκα, γιατί πρέπει να μάθουμε την τεχνική πρώτα. Ο σκοπός που περνάει πρώτα τα εμπόδια είναι για να κουραστεί ο πυροσβέστης βγάζοντας τη φιάλη του, να έχει μία μικρή κούραση για να μπορέσει να νιώσει καλύτερα τη χρησιμότητα της τεχνικής. Ο χρόνος του Παναγιώτη είναι 13 λεπτά. Το σενάριο γίνεται με ανοιχτή μάσκα, γιατί πρέπει να μάθουμε την τεχνική πρώτα. Ο σκοπός που περνάει πρώτα τα εμπόδια είναι για να κουραστεί ο πυροσβέστης βγάζοντας τη φιάλη του, να έχει μία μικρή κούραση για να μπορέσει να νιώσει καλύτερα τη χρησιμότητα της τεχνικής. Ο χρόνος του Παναγιώτη είναι 13 λεπτά. Το σενάριο γίνεται με ανοιχτή μάσκα, γιατί πρέπει να μάθουμε την τεχνική πρώτα. Ο σκοπός που περνάει πρώτα τα εμπόδια είναι για να κουραστεί ο πυροσβέστης βγάζοντας τη φιάλη του, να έχει μία μικρή κούραση για να μπορέσει να νιώσει καλύτερα τη χρησιμότητα της τεχνικής.
Θα δέσει το σκηνή οδηγό του σε ένα σημείο. Ναι, τράβα το με λίγο δύναμη, λίγο σφιχτό. Για να μην βγαίνει από μόνο του. Χωρίς λόγο. Έχει περάσει με Σε λίγο μαστοριάδο. στο. Από εδώ ή από εδώ? Από εδώ. Μόλις βρεις τον εργαζόμενο θα πρέπει να αναφέρεις το διπλοβρίκες και το τραβάς έτσι. Και τραβάς αυτό, θα τραβάς από το σακούλις και θα μπερδευτείς. Αχα. Μαθαίνεις να μην χάσεις το σκηνή. Αχα. Έτσι. Οκ. Πρόσεχε να μην χάσεις το σκηνή σου. Αχα. Εντάξει, τώρα τράβα τον λίγο. Τράβα τον λίγο. Μπράβο. Α, μπράβο. Τον τραβάς εύκολα. Αχα. Στην Αμερική το πάω. Μπράβο. Έτσι, αλλά να χρησιμοποιείς σημάδια γιατί αργότερα θα έχεις κλειστή μάσκα. Εντάξει. Σκοπός μας είναι αυτός. Να τα κάνουμε όλα με κλειστή μάσκα. Ωραίος. Ωραία. Πολύ καλά αυτό, Γιάννη. Ωραία. Θα το μάθουμε αργότερα και χωρίς καραμπίνερ καν και χωρίς καλά. σήματα. Μόνο με το σκηνή οδηγό. Υπάρχει άλλη τεχνική. Εντυπωσιάστηκα. Τραβάς εύκολα σαν πούπουλο. Ναι. Το θέμα είναι να μην χάσεις το σκηνή και κάνεις τζάμπα κινήσεις. Και μπερδευτείς. Γιατί μες στο... σε όλη την κατάσταση που θα είσαι θα είναι δύσκολο μετά. Έχουμε Έλα. τώρα ένα Μπορείς, αφού μπήκες τεχνικό βγαίνεις. πρόβλημα. Αφού μπήκες βγαίνεις. Μπορείς να δεις χρόνο που έχει κάνει μέχρι τώρα. 9 λεπτά. 9 λεπτά είσαι. Καλά, υπάρχουν και ανομαλίες στο έδαφος. Έτσι. Που και που πρέπει να βάλεις και λίγο δύναμη παραπάνω. Μάλιστα. Όχι, δεν έλυσε, απλά μετακινήθηκε λίγο η μάτας. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, μπράβο. Μετακινήθηκε λίγο ο κόμπος, δεν πειράζει. Ωραία. Θα τον περάσεις ξανά από τα εμπόδια που πέρασες. Και Το ξεζερά. κράτα τον ημάτα, λύσε το ξεβεζέψει από εκεί, βγες, λύσε το σκηνή, να το παρατήσεις, γιατί τώρα ξέρεις την επιστροφή. Ωραία, κράτα μόνο τον ημάτα για να μπορείς να τον τραβάς εύκολα. Πρέπει να τον περάσεις από κάτω, έτσι.
Να μην του σπάσει την μέση. Αν είσαι σίγουρος για τη διαδρομή, παρατάς τον ημάδο, το σκηνή οδηγός, έτσι. Δεν κάνω, Γιάννη. Παίρνα εσύ, μη στιμώχνεσαι. Παίρνα εσύ και αφού το φτάνεις, άμα δεις επειδή το φτάνεις, έτσι. Παίρνα πρώτα εσύ. Παίρνα εσύ πρώτα. Η κούκλα. Τώρα θα την πάρει. Εκείνο το κοριτσάκι τι κάνει εκεί? Α, είναι το κοριτσάκι. Γιάννη, Ναι, η κούκλα. πάει το κοριτσάκι λίγο τώρα. Ω, πάει το ποδάρι. Πάει το ποδάρι. Δεν πειράζει. Έκανα ζημιά. Όχι, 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 θα τη φτιάξουμε. Γι' αυτό είναι. Σε έφυγε ένα πόδι βέβαια. Εντάξει. Καλά να περάσω τον άνθρωπο. Έλα και περιμένει ασθενοφόρο. Δεν μπορείς να το βγάλεις με τα πόδια σου εκεί μέσα. Βγες πρώτα έξω. Θα φέρω που θέλω. Α, μπρο. Εντάξει. Συγγνώμη για την παρεμβολή στο εγώ. Χρόνος του Παναγιώτη είναι 13 λεπτά. Το σενάριο γίνεται με ανοιχτή μάσκα γιατί πρέπει να μάθουμε την τεχνική πρώτα. Ο σκοπός που περνάει πρώτα τα εμπόδια είναι για να κουραστεί ο πυροσβέστης βγάζοντας τη φιάλη του, να έχει μία μικρή κούραση για να